φώναζα τόσο καιρό, δεν μ' άκουγε κανένας όταν γίνονταν ο δρόμος. Φώναζα, γιατί μου καταργείτε το πεζοδρόμιο. Μια μισή ώρα από Πειραιά. Βγήκαν τα παιδιά από το Δήμο, αλλά τι να το κάνεις. Τόσο σκουπίδι που υπάρχει πίσω. Το νοσοκομείο Αττικών είχε πλημμυρίσει ο δρόμος. Και όχι μόνο. Οι περισσότεροι δρόμοι της Αττικής πλημμύρισαν, τα ποτάμια φούσκωσαν, τα ρέματα υποχώρησαν και οι οδηγοί, εγκλωβισμένοι στα αυτοκίνητά τους, παρακολουθούσαν ανήμποροι την πλέον ισχυρή νεροποντή στην Αθήνα των τελευταίων 50 ετών. Λόγω της έντονης βροχόπτωσης, δεκάδες οχήματα κινητοποιήθηκαν στη μέση του οδοστρώματος εδώ στη Λεωφόρο Αθηνών, ενώ προκύθηκε ποτηλιάρισμα δίπλα 10 χιλιόμετρων στο ρεύμα προς Ασπρόπυργο. Τα πρώτα ποτηλιαρίσματα ξεκίνησαν νωρίς το πρωί σε κεντρικούς οδικούς άξονες. Πολλά αυτοκίνητα ακινητοποιήθηκαν και κάποιοι αναγκάστηκαν να κατέβουν να τα σπρώξουν. Με το πρώτο φως της ημέρας, ολόκληρο το λεκανοπέδιο είχε μετατραπεί σε λίμνη, με τις περιοχές που βρίσκονται κοντά σε μπαζωμένα ρέματα να έχουν υποστεί τις μεγαλύτερες ζημιές. Πληρώναμε τόσα λεφτά δημοτικό τέλη και αφήνουν τα φρεάτια καθάριστα. Χαλάνδρη, 9.30 ώρα το πρωί. Μια γυναίκα πέφτει θύμα του ορμητικού χυμάρου και εγκλωβίζεται στο αυτοκίνητό της. Ένας άνδρας, αψηφώντας τον κίνδυνο, σκαρφαλώνει στο αυτοκίνητο για να την απομακρύνει. Με τη βοήθεια δύο ακόμα περαστικών, η γυναίκα, έχοντας χάσει τις αισθήσεις της, ανασύρεται από το αυτοκίνητό της προκειμένου να μεταφερθεί σε ένα πιο ασφαλές σημείο. Εγκλωβιστήκαμε κι εμείς. Μετά άρχισε έντονη βροχόπτωση. Επειδή είχε φτάσει πάνω το καπό του αυτοκίνητου. Το νερό, το εγκαταλείψαμε και κάτσαμε όρθιοι στο παγκάκι της τάσης. Ο Λέβητας, το ανσασέρ, τα έπιπλα που έχω όλα κάτω. Στο Χαϊδάρι, η ορμητική βροχόπτωση πλημμύρισε υπόγεια σπιτιών, καταστρέφοντας ολόκληρες περιουσίες. Από την ισχυρή βροχόπτωση εδώ στην οδό Ρίμινη στο Χαϊδάρι, οι πεζοδρόμια καταστράφηκαν. Υπόγεια πλημμύρισαν, ενώ καταστράφηκε και μέρος ενός στοιχείου μιας πολυκατοικίας. Πυροσβεστικά οχήματα, εξκαφικά μηχανήματα, ακόμα και στρατιώτες βγήκαν στους δρόμους προκειμένου να καθαρίσουν τους λασπωμένους δρόμους του Χαϊδαρίου που θύμιζε βούρκο. Και από το βούρκο του Χαϊδαρίου στο πιο φημισμένο σημείο της Αθήνας. Η στάθμη του νερού στη διασταύρωση Πειραιός και Χαμοστέρνας ξεπέρασε κάθε προηγούμενο. Το ύψος του νερού έφτασε τους 50 πόντους και η τροχέα έκλεισε το δρόμο για περισσότερο από 2 ώρες. Τα κάγκελα λίγησαν, τα δέντρα παρασύρθηκαν και ακόμα και τα πρανή του ρέματος υποχώρησαν. Οι εικόνες είναι από το ρέμα της Πικροδάφνης στο Παλαιό Φάλιρο. Το πρωί έπεσε ένα μικρό κομμάτι του τοίχου και μετά από λίγο έπεσε όλο το κτίριο. Η πυροσβεστική υπηρεσία που κατέγραψε ρεκόρ κλήσεων για άντληση υδάτων χρειάστηκε να επέμβει και στον Άγιο Παντελεήμονα. Αυτή τη φορά η κακοκαιρία κατεδάφισε μια ετοιμόρροπη μονοκατοικία. Τους είχαμε ενημερώσει και δήμους και όλους τους υπόλοιπους. Αλλά αυτά. Κατά τη διάρκεια της πρωινής νεροποντής, νεκρή ανασύρθηκε μέσα από το αυτοκίνητό της μια 23χρονη γυναίκα. Η κοπέλα οδηγούσε στην περιοχή Αμαρουσίου Χαλανδρίου όταν έσβησε το αυτοκίνητό της. Η γυναίκα μεταφέρθηκε στο Σεισμανόγλιο, όπου και διαπιστώθηκε ο θάνατός της. Οι γιατροί εκτιμούν ότι υπέστη σοκ που προκάλεσε και την ανακοπή. Πάμε λοιπόν τώρα στον Γιώργο